Αρχικά το έχω συνδυάσει με αποσυμφόρηση. Συνήθως έρχομαι Παρασκευές μετά από μια πολύ δύσκολη εβδομάδα που έχω μαζέψει πολύ στρες στη δουλειά. Συγκεντρώνομαι για 20 λεπτά, κουβεντιάζω με τα παιδιά εδώ και περνάνε και πολύ ευχάριστα και φεύγω ανάλαφρη και έχω εκτονωθεί. Με λένε Εύη, εργάζομαι σε ένα e-shop. Επειδή κάνω καθιστική ζωή και καθιστική δουλειά και δεν είμαι άνθρωπος που μπορεί να πάει σε ένα γυμναστήριο πάρα πολλές ώρες και να ασχοληθεί με τα όργανα, όλη αυτή τη βαρετή διαδικασία, έψαχνα να βρω έναν εναλλακτικό τρόπο άθλησης που να μην απαιτεί πολύ χρόνο μες στην εβδομάδα γιατί δεν το διαθέτω. Σας βρήκα μέσα από ένα βιντεάκι στο Facebook. Ήρθα, συζήτησα με τα παιδιά, είδα ότι ταιριάζαμε και σαν νοοτροπίες και σαν χαρακτήρες και όντως έχουμε δέσει πάρα πολύ ωραία. Είναι μια πολύ ωραία παρέα. Δεν τους έχω πετύχει ποτέ σε μια κακή μέρα. Να πω σήμερα αυτός ο άνθρωπος έχει μια δύσκολη μέρα, δεν ξέρω πώς το καταφέρνετε αυτό, είναι πολύ σημαντικό. Αυτό ήταν και ο λόγος που ανανέωσα και τη συνδρομή μου για δεύτερο πακέτο. Αθλείσαι πραγματικά μέσα σε 20 λεπτά την εβδομάδα.